τούτο με δίν επιδείξε. Ως εμίχευεν Ερατοσθένης την γυναίκα την εμήν και εκείνην τε διεύθυρε και τους πέδας τους εμούς ίσχυνε και με αυτόν ήβρισεν εις την οικίαν την εμήν ισιών. Εγώ εξ αρχής ημίν άπαντα επιδείξω τα εμαυτού πράγματα ουδέν παραλείπων, αλλά λέγον τα αληθή. Ταύτην γαρ εμαυτό μόνην ηγούμε σωτηρίαν, εάν ημίν υπήν άπαντα δυνηθώ τα πεπραγμένα. Εγώ γαρ ο Αθηναίη, επειδή έδοξε μη, γίνε και γυναίκα ηγαγόμην εις την οικίαν, τον μεν άλλων χρόνων ούτω διεκείμην, ώστε μη τελειπήν, μη τελείαν επεκείνη, είναι ότι αν εθέλει ποιήν. Επειδή δε μη παιδίον γίγνεται, επίστευον ήδη και πάντα τα εμαυτού εκείνη παρέδοκα. Ηγούμενος ταύτην οικαιότητα μεγίστην είναι. Η Κύριον εστι μη διπλούν, ίσα έχον τα άνω της κάτω, κατά την γυναικονήτην και κατά την ανδρονήτην. Επειδή δε το παιδίον εγένετο ημίν, η μύτη αυτόν εθυλάρεν. Εγώ μεν άνω διητόμην, δε γυναίκες κάτω. Και ταύτα πολλήν χρόνων ούτως εγίκνετο, και εγώ ουδέποτε υπόπτευσα, αλούτος ηλιθίος διακείμην, ώστε ομήν την εμαυτού γυναίκα πασών σοφρονεστάτην είναι τον εν την πόλη. Μετά δε ταύτα ο άνδρες, χρόνου μετάξι διαγενωμένου και εμού πολύ απολελειμμένου των εμαυτού κακών. Προσέρχεται μη της πρεσβύτης άνθρωπος. Υπό γυναικός υποπεμφθήσα ειν εκείνος εμίχευεν, ως εγώ ύστερον οικούων. Προσελθούσα ουν μη εγγύς η άνθρωπος της οικίας της εμείς επιτρούσα είπε, εουφίλητε ο ανήρ ο υβρίσον είσαι και την συν γυναίκα εχθρός ον ημίν την χάνει. Έστι δέφη Ερατοσθένης ο ήθεν ο ταύτα πράτων, ως ου μόνον την συν γυναίκα διέφθαρκεν, αλλά και άλλας πολλάς. Ταύτην γαρ την τέχνην έχει. Σώστρατος είναι μη επιτίδιος και φίλος. Τούτο ηλίου δεδικότος ιόντι εξαγρού απήντησα. Ιδός δεγώ ότι την οικάφτα αφηγμένος ουδένα καταλήψιτο οίκη των επιτιδίων εκελέγον συμπτυπνήν. Και ελθόντες οίκαδε ως εμέ αναβάντες εις το υπερόν εδειπνούμεν. Επειδή δε καλός αυτό είχεν, εκείνος μεν απειών όχετο, εγώ δε κάθευδον. Ο Δραθοσθένης ο άνδρες εισέρχεται και υστεράπαινα επεγύρισαμε ευθύς φράζει ότι έντον έστι. Ως άντες δε τη θύραν του δωματίου ημεν πρώτοι ισιόντες, έτι είδομεν αυτόν κατά κείμενον, παρά τη γυναική, ιδίστερον εν τη κλίνη γυμνών στικότα. Εγώ δε, ο άνδρες, πατάξας καταβάλω αυτόν και το χείρε περιαγαγών εις τούπιστεν και δίσας ηρώτων διατί υβρίζει εις την οικίαν την εμήν ισιών. Κακίνος αδικήν μεν ομολόγη ειν τε βόλη δε και οικέτευε μη απορτίνε, αλλά αργύριον πράξαστε. Εγώ λοιπόν ότι ούκ εγώ σε αποκτενώ, αλ ο της πόλεως νόμος.